Θέλω να διευκρινίσω ότι για οχταμηνίτες μας έδωσε το δικαίωμα και έχουμε προσλάβει 8 άτομα, 8 με 8 σύμβαση έχουμε προσλάβει 13 άτομα. Που αυτά στα 13 άτομα είναι και 2 άτομα γενικό καθηκόντων. Το γενικό καθηκόντο σημαίνει ότι μπορεί να μπουν και στην καθαρότητα. Αυτή τη στιγμή απασχολούνται στα μαγειρία, αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα είναι μόνοι μας στα μαγειρία. Μπορεί να απασχοληθούν και στην καθαρότητα. Αυτοί ήδη εργάζονται. Ήδη εργάζονται. Από 1η Ιουλίου εργάζονται. Επομένως, στην κατηγορία ότι γιατί να πάμε σε ιδιώτη εργολάβο καθαριότητας και όχι να προσλάβουμε και άλλους οκταμηνίτες. Κατά πρώτο, δεν έχουμε τελέσει κατηγορία, δεν είμαι κατηγορούμενος. Και από εκεί και πέρα, για το θέμα το που αναφέρω, εγώ θα ήθελα να πω ότι εμένα με ενδιαφέρει το Ίδρυμα να είναι καθαρό. Με ενδιαφέρει φιλοξενούμενοι στο Δημοτικό Γεροκομείο να είναι καθαρό. Και όταν δεν είχα λύση παρά μόνο αυτή τη λύση κτλ. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι όταν η αλφα κυβέρνηση, και εύχομαι να γίνει αύριο το πρωί από τη σημερινή κυβέρνηση, και αν δεν γίνει από τη σημερινή, γίνει από την αύριο, να έρθει ο περιορισμός των προσλήψεων και πάρουμε προσωπικό, δεν σημαίνει ότι εμείς αυτό. Θα ζητήσουμε και προσωπικό καθαριότητας, αν τότε είναι ο εργολάβος καθαριότητας. Δεν σημαίνει ότι όταν θα μπει ο εργολάβος καθαριότητας, ότι δεν θα πάρουμε προσωπικό καθαριότητας.